Γεια σας, με Βαγγέλη Gamer και σήμερα θα παίξουμε Shadowgun Dead Zone. Το πήρα σήμερα, αλλά το είχα και πιο παλιά και ήμουνα λίγο καλός, οπότε έχω εμπιστοσύνη σε αυτό. Και έχω εμπιστοσύνη σε όλα τα. Ωραία. Πατούσα. Κάποιος φορές κολλάει το κουμπί πυροβολισμού. Τουλάχιστον έχω και ένα grenade. Μπουμ. Έλα και πούγιο. Ωραία και αν ξέχασα λούπα και γρήγορα λούπα. Πώς το ξέχασα, πώς πήδηξα έτσι όταν πέθανα. Το παιχνίδι πάντα μου φαίνεται παράξενο ότι κάνει τέτοια πράγματα. Λοιπόν, πίσω μου. Λολολολολολ. Πυροβόλα! Πυροβόλα ρε μαλάκι σφαίρο! Άντε ρε, κανένα. Μπίνγκο! Ποιος? Ξεγαμώ το πω. Έπρεπε τώρα! Παναγιά μου. Τώρα θυμήθηκα πώς φώναζα. Έτοιμο. Βρήκα μου το. Πες το! Μου έπρεπε να πέσω πρώτα. Έπρεπε να πέσω ρε. Όμως έχανα 100 πόντους. 7η θέση. Το σκότωσα. Επιτέλους. Άντε. Ποιος πυροβολάει? Θα δεχτεί τι? Θα δεχτεί το πυροβόλημα του Ασιού Τσιτσού. Γαμώ το Ασιού Τσιτσού. Είναι τσούλο τσου. Άντε, επιτέλους. 50 players. Στο επόμενο θα είμαι καλύτερος. Επίσης ήμουν καλύτερος με την καραπίνα.
Θα είμαι καλύτερος με μια καραμπίνα. Κυριολεκτικά. Καραμπίνα! Άντε ρε. Πάντα εξηγήσαμε. Πυροβολάω και σταματάω. Έπρεπε να ρίξει γυροφοβίδα ρε μαλάκα. Μαλάκα. Ποιος? Κάθε φορά που ακούω πυροβολισμούς. Bingo! Αυτό σου. Πάω ανέβηκα και δεύτερο level και με τέταρτη θέση. Αν το διατηρήσουμε θέλω να πάω και πρώτη. Πυροβολισμοί δυναμώνουν. Ναι. Αι. Πυροβόλα. Αυτό. Πάντως είμαι καλύτερος να ρίχνω χειροβοβίδες. Εσάς σε ποια θέση? Πέμπτη. Ποιος είπε πέμπτη? Εγώ θα πάω εκατομμύρια θέσεις. Εγώ θα πάω 0, θέση 0. Που είναι άπιαστη. Δεν ξέρω καν τι λέω τώρα. Εγώ θα κάνω 10.000 kills και εσείς θα κάνετε ένα kill. Χειροβοβίδα. Έπρεπε να το σκοτώσεις. Αυτό. Ξεχνάω τους κολοτούμπες που εκνευρίζομαι και ξεχνάω κολοτούμπες να κάνω. Τρολολούμπες. Έλα. Τρολολούμπα. Η τρολολούμπα δεν πιάνει. Η τρολολούμπα δεν πιάνει. Τρολολόλο. Να πάει ένας. Τι όγδο είναι μαλάκες πέρα. Άντε θέλω να πάω. Πώς κατεβαίνω τέτοια θέσεις. Πάκα μου. Δεν τι το καλό. Έχασε τώρα 100 πόντους. Γιατί να χαίρουμε 100 πόντους. Γιατί να χάνουμε 100 πόντους.
Πω. Μόλις τελειώσει το τεράστιο μας έχει γεια. Τελειώνω. Και μπουμ. Γεια. Δεν ξέρεις από πού σου ήρθε. Ήρθε το φάντασμα του πυροβόλα. Καλύτερα να μην να κρύβομαι. Και το. Τρολολολο. Φαντάσου ρε τους πυροβολάω όλη την ώρα αυτή. Τίποτα. Το πιο χαζό παιχνίδι. Έπρεπε να το πάρω. Έπρεπε να πάρω την καραμπίνα. Και δεν είμαι στα level για να πάρω καραμπίνα. Εγώ θα κάνω τα kills. Ρε! Έτσι είπα like, share και bye.